Εμένα πάντως το έργο με τρελαίνει η στιγμή που θα τραγουδήσω. Τόση πίκρα, τόση δίψα, τόση αγάπη. Κι ούτε ένα ευχαριστώ. Τόση πίκρα, τόση δίψα, τόση αγάπη. Κι ούτε ένα ευχαριστώ. Γεια! Ρε Κώστα, μήπως είναι πολύ πρωτοποριακή η ιδέα του σκηνοθέτη να το κάνουμε ραπ? Ναι, ηθοποιοί είμαστε. Από κάπου θα ξεκινήσουμε για να γίνουμε γκλέτσι. Καλά, δεν το βλέπω. Λοιπόν, από ποια σκηνή θα κάνουμε πρόβα? Αυτή που με τρομάζει περισσότερο. Τη στιγμή που ανακαλύπτω ότι πριν πριγκίπισσα είναι πόρνη. Ωραία, κάτσε να πιάσω λίγο συναίσθημα. Το πιάσα. Πάμε. Λοιπόν, πώς είναι η ταρήφα σου? Πώς είναι η ταρήφα σου, πόρνη? Έτσι θα σε κλείσω. Θα σε αφήσω γυμνή όπου σε γέννησε η μάνα σου. Θα σε πληρώσω και θα κάνεις όλα μαζί τα κόλπα που έμαθες. Λέγε πώς θα θες. Πώς είναι η ταρήφα σου για μια νυχτιά, πόρνη? Πόρνη, πώς είναι η ταρήφα σου? Μάνθο, αγαπούλα μου δεν έφυγες. Πότε ήρθες? Έλα να σου συστήσω τον Κώστα. Α, θα μας συστήσεις κιόλας να το γλεντήσουμε όλοι μαζί. Και την ταρήφα θα την πληρώσουμε διπλή. Δεν κατάλαβα ρε Μάνθο, πού πάει το μυαλό σου? Ξέρω εγώ. Άμα ακούω ταρήφα, ή ταξιτζού είσαι ή καλτεριμιτζού. Καλτερμιτζού, εγώ το κορίτσι σου. Φτάνει πια το δούλεμα βρωμοθυλικό. Μάνθο! Είμαι πολύ ευτυχισμένη αγάπη μου, ήταν το πρώτο μας χαστούκι. Και με λατρεύεις και με ζηλεύεις. Πού κάνεις πια στα τροτέζα? Στο μπουρνάζι αγόρι μου, στο θέατρο που θα με κάνει στάρ. Και αφού είπες εσένα με την ταλεντάρα μου, θα πείσω και όλους τους θεατές που θα έρθουν να με δουν. Και δεν θα είναι 3-4.